Ναι. Το Ασίκογλου είναι το όνομα της οικογένειάς μου, του πατέρα μου. Όπως καταλαβαίνετε, είναι δηλωτικών καταγωγής. Είμαστε Μικρασιάτες από τα βάθη της Ανατολής και βρεθήκαμε εδώ, όπως πάρα πολλοί πατριώτες μας, επειδή επιλέξαμε κι εμείς να είμαστε Έλληνες. Αν είχαμε επιλέξει κάτι άλλο, δεν θα ήμασταν εδώ. Και το Λέκα, υποθέτω, είναι το υπηρώτικο του συζύγου. Ναι, έχω να πω λοιπόν, αφού μου ρωτάτε αυτό, λέω καμιά φορά στα παιδιά που συναντώ στους απόδημους, είστε πολύ τυχεροί, εσείς οι απόδημοι, γιατί η δικιά σας η πατρίδα υπάρχει. Εμένα η δικιά μου πατρίδα έχει χαθεί. Είναι μόνο μια ανάμνηση και μια σημαία. Δεν μπορώ να γυρίσω εκεί, είναι ένας χώρος. Δεν έχω εγώ εκεί πατρίδα. Τα παιδιά όμως που είναι στην Αυστραλία, στη Γερμανία, στη Σουηδία έχουν μια πατρίδα και μπορούν να γυρίσουν να τη βρουν. Ο σύζυγός μου είναι γεννιώτης, αυτός είναι ο λόγος που είμαι και στα Γιάννενα. Έχει όμως βορειοηπειρωτική καταγωγή από τη Χιμάρα και όπως καταλαβαίνετε έχουμε μια ευαισθησία και από εκείνη τη μεριά. Εγώ δηλαδή αισθάνομαι ότι αυτό το θέμα του απόδημου ελληνισμού με αγγίζει από δύο πλευρές, και από την οικογένεια του πατέρα μου και από την οικογένεια που δημιούργησε. Το Πανεπιστήμιο Ιωνίνου, το οποίο είναι ένα σχετικά νέο περιφερειακό πανεπιστήμιο, ιδρύθηκε το 1964, πράγματι διαφέρει από άλλα πανεπιστήμια και θα έλεγα ότι ίσως τα πλέον χαρακτηριστικά του είναι η ύπαρξη ενιαίας πανεπιστημιούπολης. Είναι η μεγαλύτερη πανεπιστημιούπολη στην Ελλάδα, περίπου 3.500 στρέμματα. Έχει μία ακαδημαϊκή ζωή και ακαδημαϊκό περιβάλλον που συναντά κανείς μόνο σε οργανωμένα πανεπιστήμια του εξωτερικού. Και βεβαίως θα έλεγα ότι το σημαντικό του στοιχείο είναι ότι παρότι περιφερειακό πανεπιστήμιο έχει πετύχει πλέον να έχει μία διεθνή ακτινοβολία. Θα έλεγα ότι αυτά είναι τα τρία χαρακτηριστικά στοιχεία του πανεπιστημίου μας. Από το 1964 μέχρι σήμερα, μέσω των κληροδοτημάτων, έχουν δοθεί ορισμένα εκατομμύρια ευρώ σε ό,τι αφορά το θέμα των υποτροφιών των φοιτητών, σε προπτυχιακό κυρίως και σε μικρότερο βαθμό μεταπτυχιακών φοιτητών. Εδώ έχουμε ένα πολύ μεγάλο αριθμό υποτροφιών που είναι απόρρια όλων αυτών των κληροδοτημάτων, των σύγχρονων ευεργετών θα μπορούσα να πω, με αποτέλεσμα αυτό το οποίο χαρακτηρίζουμε αριστεία σε επίπεδο φοιτητών να είναι σε μία δυσαναλογία σε ό,τι αφορά τον αριθμό των υποτροφιών που χορηγούνται. Άρα λοιπόν θα μπορούσα να πω ότι έχουμε και τη σύγχρονη έκφραση του ευεργετισμού, η οποία σύγχρονη έκφραση ευεργετισμού θα έλεγα ότι εκφράζεται όχι μόνο από τον μεγάλο αριθμό περιουσιακών στοιχείων που έχουν αφαιθεί στο πανεπιστήμιό μας, αλλά θα έλεγα ότι ίσως μία χαρακτηριστική περίπτωση είναι και η δωρεά από την πλευρά του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος για τη δημιουργία του Διεθνούς Κέντρου Ελληνικής Παιδείας, Παράδοσης και Επαγγελματικής Κατάρτισης. Μία άλλη επίσης έκφραση είναι ένας σημαντικός αριθμός υποτροφιών που χορηγούνται μέσω του Ιδρύματος Λάτσι, το οποίο είχε τόσο μεγάλη επιτυχία που θα έλεγα ότι ένα χρόνο μετά την πρώτη εφαρμογή αυτών των υποτροφιών έχουμε φτάσει σχεδόν στον διπλασιασμό τους. Ο φοιτητής, ο οποίος σε όλο του τα χρόνια ήταν ο πρώτος φοιτητής στο τμήμα μαθηματικών, ήταν ομογενής από την Αλβανία. Και το χαρακτηριστικό στην προκειμένη περίπτωση ήταν ότι όχι μόνο ήταν ο καλύτερος φοιτητής, αλλά είχε βαθμολογία η οποία θα έλεγα ότι ήταν από τις πλέον σπάνιες στην τελευταία πενταετία. Μία δεύτερη περίπτωση που ίσως είναι ακόμη πιο χαρακτηριστική είναι η περίπτωση μεταπτυχιακής υποτροφίας που χορηγήσαμε στο τμήμα φυσικής και η οποία χορηγήθηκε σε φοιτητή ο οποίος είχε βαθμό πτυχίου, αν θυμάμαι, γύρω στο 9,5. Ενδεικτικά αναφέρω ότι στη Σχολή Θετικών Επιστημών η ύπαρξη αριστούχου φοιτητή είναι κάτι πάρα πολύ σπάνιο. Για παράδειγμα, στο τμήμα Χημείας και το τμήμα Φυσικής συνήθως έχουμε την εμφάνιση αριστούχου περίπου κάθε 3 χρόνια. Στο τμήμα Μαθηματικών ίσως και να μην είχαμε αριστούχο την τελευταία δεκαετία. Η περίπτωση αυτή ήταν τόσο ξεχωριστή που αναγκαστήκαμε να επανεξετάσουμε τη βαθμολογία έτσι όπως στάλθηκε από την
γραμματεία του τμήματος, διότι πιστεύαμε ότι είναι το 9,6-9,5 είναι κάτι εξωπραγματικό. Ήταν μια πραγματική βαθμολογία και το χαρακτηριστικό του συγκεκριμένου μεταπτυχιακού φοιτητή ήταν ότι παράλληλα με τα μαθήματά του εκτελούσε και γεωργικές εργασίες στο χωριό του που είναι στην παραμεθόρια περιοχή. Θα έλεγα ότι είναι μια πάρα πολύ χαρακτηριστική περίπτωση και ίσως αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο και το Ίδρυμα Λάτσι ενθουσιάστηκε και σχεδόν διπλασίασε τον αριθμό των υποτροφιών που θα χορηγήσουμε φέτος. Και σκέφτηκα για να κάνω ιδιαίτερα, αλλά ίσα σκέφτηκα ότι να μάθω μια γλώσσα σαν δεύτερη γλώσσα χρειάζεται άλλη φιλοσοφία και εδώ το Ίδρυμα είχε αυτό ακριβώς που ήθελα. Και είμαστε μια μικρή τάξη, είμαστε οι προχωρημένοι, είμαστε γύρω στα 7 άτομα και έχουμε μια ιδιαίτερη επαφή με την δασκάλα που βλέπει ότι ο καθένας έχει το πρόβλημά του, κάποιος έχει γραμματική, ορθογραφία ή σύνταξη και ανάλογα μας διδάσκει αυτά που χρειαζόμαστε. Εγώ έχω σπουδάσει marketing και έχω κάνει την καριέρα μου στο εξωτερικό στην Αυστραλία. Οι δικοί μου έχουν επιλέξει να μείνουν στο Σίδνεϊ και εγώ με το πήγαινε έλα αποφάσισα να μείνω εδώ γιατί με προσφέρει αυτό που πνευματικά το ήθελα περισσότερο από αυτό που με προσφέρει η Αυστραλία. Και έτσι έρχομαι εδώ να κάνω μια καλύτερη ζωή στα Γιάννενα και όχι Αθήνα. Είμαι τυχερή που αυτοί που πρόσφεραν πολλά στην Ελλάδα κατάγονται από την Ήπειρο και σαν τέτοια καλή βάση πιστεύω ότι μπορώ να χτίσω απάνω σε αυτό το καλό που κάνουν στο παρελθόν στο μέλλον. Η βιβλιοθήκη του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων, μια από τις καλύτερες των Βαλκανίων, σε έκταση 14.500 τετραγωνικών μέτρων, διαθέτει 350.000 τίτλους βιβλίων, 700 διδακτορικές διατριβές, ηλεκτρονική πρόσβαση σε 14.000 περιοδικά, αλλά και 150.000 τόμους περιοδικών. Έχει βιβλία σε γραφή Braille, 600 θέσεις για μελέτη, είναι προσβάσιμη για όλα τα άτομα με ειδικές ανάγκες και σκοπός της βέβαια είναι η συλλογή, η ταξινόμηση και η αναδιανομή της ανθρώπινης γνώσης. Ένας φοιτητής ο οποίος επισκέπτεται τη δική μας βιβλιοθήκη δεν έχει σε τίποτα να ζηλέψει από άποψη προσβασιμότητας σε ηλεκτρονικό περιοδικό, ακόμη και σε σχέση με τις καλύτερες βιβλιοθήκες, όπως για παράδειγμα τη βιβλιοθήκη του Πανεπιστημίου του Κέμπριτζ. Ελπίζουμε δε ότι με την καινούργια φοιτητική πτέρυγα, την οποία θα κατασκευάσουμε και η οποία θα αποτελέσει στα πλαίσια του 4ου κοινοτικού πλαισίου στήριξης το πρώτο έργο το οποίο θα γίνει πιθανόν πανελλαδικά. Και με τη δεύτερη φοιτητική πτέρυγα που θα γίνει ως εζάπιος χορηγία, θα φτάσουμε περίπου το 10 με 11% του συνολικού πληθυσμού των φοιτητών. Υπό την έννοια αυτή θα έλεγα ότι είμαστε στην πολύ καλή θέση να είμαστε σε θέση αφενός να καλύψουμε τις ανάγκες και των Ελλήνων φοιτητών, αλλά δίνουμε όμως ιδιαίτερη βαρύτητα σε δύο κατηγορίες φοιτητών, φοιτητές οι οποίοι έρχονται μέσω του προγράμματος Εράσμους και δεύτερον φοιτητές οι οποίοι προέρχονται από αλλοδαπούς υπό την έννοια ότι είναι ελληνικής καταγωγής. Για παράδειγμα, όλοι οι φοιτητές οι οποίοι προέρχονται από την Νότια Αλβανία εξασφαλίζουν δωμάτιο στις φοιτητικές κατοικίες. Το ίδιο επίσης συμβαίνει και με τους φοιτητές Εράσμους και θα έλεγα μάλιστα ότι συμβαίνει το εξής παράδοξο, ότι το Πανεπιστήμιό μας να χορηγεί κάθε είδους διευκόλυνση συμπεριλαμβανομένου δωματίου, δωρεάν σύντησης, σε φοιτητές οι οποίοι έρχονται μέσω του προγράμματος Εράσμους, κάτι το οποίο δυστυχώς δεν συμβαίνει με τους δικούς μας φοιτητές, οι οποίοι πηγαίνουν σε πανεπιστήμια της Ευρώπης μέσω του ιδίου σχήματος. Από την πατρίδα των μεγάλων ευεργετών μπορεί στο μέλλον να γεννηθεί μια γενιά εθελοντών. Γιατί η σύγχρονη μορφή ευεργεσίας είναι ο εθελοντισμός. Να προσφέρεις χρόνο και γνώσεις αντί για χρήματα. Είμαι εδώ γιατί θέλω να κάνω κάποια πράγματα που ίσως βοηθήσουν και εμένα και την πόλη
Είναι βέβαια στις αρχές ακόμα και κάποια στιγμή θα πραγματοποιηθεί, αλλά μου αρέσει πάρα πολύ το χώρο του εθελοντισμού. Σαν φιλοσοφία έχει περάσει πάρα πολύ στην Αυσαλία, αλλά εδώ στην Ελλάδα είναι λίγο δύσκολο το θέμα και απλώς θέλει να ευαισθητοποιηθεί ο Έλληνας και απλώς θα ήθελα να κάνω κάτι απάνω σε αυτό το αντικείμενο εδώ στα Γιάννενα. Το Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων θα αποτελέσει πραγματικά το κέντρο υποδοχής του απόδημου ελληνισμού με έμφαση κατά κύριο λόγο στους Ηπειρώτες, αφενός μεν για την εκμάθηση της ελληνικής γλώσσας, αλλά και για εκείνα τα Ηπειρωτόπουλα τα οποία θα θέλουν να επιστρέψουν στην πατρόα γη για να σπουδάσουν σε επίπεδο προπτυχιακών σπουδών, ακόμη δε και μεταπτυχιακών σπουδών. Η φιλοδοξία μας λοιπόν αυτή και βασικός στόχος του Πανεπιστημίου μας είναι να καταστεί το κέντρο προσέλκυσης του απόδημου ελληνισμού.